ρε, γιατί σπάει το αμάξι λέω. Τι γιατί έχει αθηναϊκές πινακίδες. Και σπάει το αμάξι μόνο και μόνο επειδή έχει αθηναϊκές πινακίδες. Ναι. Τι είναι παιδί μου, τι το κακό έχουν οι αθηναϊκές πινακίδες. Είναι αθηναϊκές. Και! Τι και πρέπει να τα σπάμε. Ποιος το λέει αυτό ρε άνθρωπε. Όλος ο κόσμος το λέει άνθρωπε. Τι όλοι το λένε δηλαδή. Όλοι, ο Μπάμπης ο Σουγιάς, ο Κώστας ο Κοντζίλας, ο Πέτρος ο Παλτάς, ο Πεταλούγας ο Νίκος. Τι λένε όλοι αυτοί. Όλοι λένε αυτό ότι όπου δεις να το κοίτο με αθηναϊκές πινακίδες πρέπει να το σπάς. Ναι, αλλά γιατί ρωτάω. Γιατί έχει αθηναϊκές πινακίδες. Στο διάλο ρε. Στο διάλο σου είναι. Να βγουν πινακίδες σου ρε. Συγγνώμη κύριε, γεια σας. Σας άρεσε αλήθεια ο αγώνας κυπέλου? Σκατά ήτανε. Γιατί το λέτε αυτό κύριε? Οι παίκτες έτρεχαν ασταμάτητα πάνω κάτω. 6 γκολ μπήκαν, μια χαρά αγώνας ήταν. Άσε μας ρε φιόγκα. Αγώνας ήταν αυτός. Ούτε ένα ρουθούνι δεν άνοιξε. Δεν μπορώ να καταλάβω δηλαδή. Πρέπει να ανοίξουν ρουθούνια για να είναι καλός ένας αγώνας κύριε. Βέβαια ρε το ρωτάς. Βέβαια. Ποιος το λέει αυτό δηλαδή κύριε? Όλοι το λένε ρε, όλοι το λένε. Και ο Κώστας ο Μεντεσές το λέει, και ο Κούλης ο Μαχαίρας, και ο Τσίπνος ο Γιαταγάνας, ο Μίλτος ο Σβέλτος, μέχρι και ο Μπάμπης ο Σουγιάς το λέει. Εγώ ξέρω κύριε άλλους τόσους που λένε ότι ένας αγώνας είναι καλός όταν δεν γίνονται επεισόδια. Και ποιοι είναι αυτοί ρε? Ο Κότσος ο Στεφανόπουλος, ο Βάγκος ο Βενιζέλος, ο Τζόρτζης ο Φλωρίδης, μέχρι και ο Βίκος ο Μητρόπουλος το είπε. Τι? Άντε κάνε μας τη χάρη τώρα ρε με τους τζουτζιφιόκους. Το ποδόσφαιρο όλο για να πάει μπροστά θέλει αίμα ρε, τα ακούς αίμα και υδρότα. Γι' αυτό το λένε ποδοσφαιρικό αγώνα. Αλλιώς δεν το λέγανε ποδοσφαιρικό τσάι. Ας το διάλο όλοι. Καταστρέψατε ένα θεσμό. Τίποτα δεν σέβεστε. Αλήτες. Αλήτες. Γαμώτη. Συγγνώμη, γιατί σπάτε την πόρτα. Γιατί ρε που μας την πήραν. Ποιος μας την πήρε εκεί? Οι Γάλλοι. Ποιος το λέει αυτό? Ο Βαγγέλης ο Κατσαβίδας, ο Τίμης ο Μεντεσές, ο Σπύρος ο Κοντζίλας, ο Πέτρος ο Πέτρας, ο Γιάνκος ο Δράκος, ακόμα και ο Μπάμπης ο Σουγιάς το λέει. Εσύ κύριε, τι λένε δηλαδή όλοι αυτοί? Μας πήραν την πόρτα ρε. Εξηγήστε μου τόσο καλό για τι πράγμα μιλάτε, γιατί δεν καταλαβαίνω κύριε. Καλά φλάκας είσαι για τον τελικό στο κύπελο σαν πόρτα. Ποιος θα πάρει κύριε, καταρχήν το κύπελο εμείς το πήραμε. Η ομάδα του Αμαλουσίου. Αυτό, αφού οι δικοί μας πήραν το κύπελο, οι άλλοι ρουφιάνοι μας πήραν την πόρτα. Σας παρακαλώ κύριε, τι είναι αυτά που λέτε? Το κύπελο δεν λέγεται σαν πόρτα. Το κύπελο λέγεται σαν πόρτα. Άκου να σου πω, μη μου την παίρνεις και να ξέρεις ένα πράγμα. Είτε μου την παίρνεις σαν τσουτσού, είτε μου την παίρνεις σαν τσουτσού, εγώ θα στη φορέσω, κατάλαβα. Άντε στον κάνω ρε. Τίποτα εμείς. Τίποτα εμείς, καλώς κάνεις. Συγγνώμη κύριε, γεια σας. Θα μπορούσα να σας κάνω μια ερώτηση? Δώσε πρώτα μια φωτιά και μετά βλέπουμε αν έχω και πια να απαντήσω. Δυστυχώς δεν έχω φωτιά κύριε, βλέπετε δεν καπνίζω. Δεν καπνίζει το φλωράκι. Μισό λεπτό. Έλα εδώ είσαι παγλάμα. Ευχαριστώ πολύ. Αλλά πρόσεχε φίλε με τη Μολότοφ στα χέρια. Μπορεί να αναπιναχτείς. Θα καείς ζωντανός ο ηλίσιος. Ποια Μολότοφ κύριε? Αντιληφθήκατε ότι ο άνθρωπος ήταν λαμπαδιδρόμος και μεταφέρει την Ολυμπιακή φλόγα? Αντιληφθήκατε ότι ανάψατε το τσιγάρο σας από τη φλόγα των Ολυμπιακών? Τη φλόγα των Ολυμπιακών. Δηλαδή εμείς ρε φιλαράκι, οι Παναθηναϊκοί, οι Αριανοί, οι Παοκτσίδες δεν έχουμε δικαίωμα στη φλόγα. Δεν έχουμε δικαίωμα στη φωτιά. Είσαι καλά ρε? Τι λέτε κύριε, όταν λέω την φλόγα των Ολυμπιακών εννοώ την φλόγα των Ολυμπιακών αγώνων. Μην το ξαναναφέρεις αυτό το ζήτημα, γιατί με αυτό το θέμα τα έχω πάρει πολύ χοντρά. Κατάλαβες? Γιατί τα έχετε πάρει πολύ χοντρά? Πόσα λεφτά έδωσε ρε αυτός ο άτιμος ο Κόκαλης για να ονομάσει τους αγώνες Ολυμπιακούς? Γιατί μην τυχόν και μου πεις ότι δεν έδωσε λεφτά, θα είναι ψέμα, το κατάλαβες? Και τι λέτε, τους Ολυμπιακούς αγώνες αγαπητέ μου τους λένε Ολυμπιακούς από παλιά, οι αρχαίοι μας τους λέγανε έτσι. Τι λες ρε, εγώ τον πιο αρχαίο που ρώτησα στην πιάτσα μου είπε ότι πλήρωσε ο Κόκαλης. Ποιον δεν ρωτήσατε δηλαδή? Τον Περικλή. Και τον γνωστό Περικλή του Χρυσού Ιωάννα? Όχι ρε, τον Περικλή με τον χρυσό το δόντι εδώ μπροστά. Ίσως τον ξέρεις αλλιώς με το κανονικό του όνομα. Περικλάρας ο Μεντεσές. Τον λέγαμε έτσι γιατί παλιά που ερχόταν και αυτό στο γήπεδο να πούμε στο ημίχρονο έπιανε τους αντιπάλους και τους δίπλωνε στη μέση σαν να έχουνε Μεντεσέ. Αυτός λοιπόν αδερφέ μας είπε ότι πλήρωσε ο Κόκαλης. Και αφού το είπε ο Περικλάρας, αυτό είναι, όλοι το πιστεύουμε, όλοι τον εμπιστευόμαστε. Γκέγκε. Όλοι, ποιοι όλοι δηλαδή? Ο Πέτρος ο Νίκιας, ο Γιάνγκος ο Δράκος,
Μέχρι και ο Μπάμπης ο Σουγιάς. Έχεις κανένα πρόβλημα, ρε? Όχι, τι πρόβλημα έχω εγώ. Θα ήθελα να σας ρωτήσω τελικά, θα πάτε στους Ολυμπιακούς Αγώνες? Τι λες τώρα, μωρέ, είσαι με τα καλά, θα πάω εγώ στους αγώνες των γάβρων. Άντε πάλι, μα σας εξηγώ, έχετε παρερμηνεύσει, κύριε μου. Όταν λέμε Ολυμπιακούς Αγώνες, δεν εννοούμε τους αγώνες των γάβρων. Δεν είναι των γάβρων οι αγώνες. Δεν είναι των γάβρων και πιανού είναι, ρε? Είναι οι αγώνες όλων των Ελλήνων. Τι είπες, ρε Φλουφλή? Τι είπα? Και πού ξέρεις εσύ ότι όλοι οι Έλληνες είναι ρε άτομα να πούμε γάβροι? Είσαι με τα Τι καλά. γάβροι, προσπαθήστε να τα λέμε Ολυμπιακούς Αγώνες. Εικόνες ντροπής, δεκάδες τραυματίες, προσαγωγές, βανδαλισμοί και συμπλοκές χωρίς έλεος στο πρώτο ντέρμπι με οπαδούς και των δύο ομάδων. Η οδός Σπυρουλούη μετατρέπεται σε πεδίο μάχης. Πώς το βαράτε έτσι? Τι κάναμε κάποιο λάθος, πώς δεν το χτυπάω δηλαδή? Πώς το χτυπάω? Να μην το χτυπάς καθόλου, άνθρωπε μου. Τι λες ρε, αφού όλοι το χτυπάνε? Ποιοι όλοι το χτυπάνε δηλαδή? Όλοι όποιος περνάει από εδώ σταματάει και το χτυπάει. Το χτύπησε και ο Πέτρος ο Πέτρας και ο Γιάνκος ο Δράκος το χτύπησε, μέχρι και ο Μπάμπης ο Σουγιάς και αυτός το χτύπησε. Και επειδή δηλαδή το χτύπησε ο Μπάμπης ο Σουγιάς και όλοι οι άλλοι που μου είπες, πρέπει να το χτυπάς κι εσύ. Είδα, αφού αυτό είναι το καλό άμα είσαι χούλιγκας. Δεν χρειάζεται να σκέφτεσαι, κάνεις ό,τι κάνουν όλοι οι άλλοι. Ρε Κοντζαμάν Μαντράχαλη ρε, δεν τον λυπάστε τον άνθρωπο πεσμένο στο έδαφος αιμόφυλτο να το χτυπάτε? Τι λες ρε βλάκα, ξέρεις πόσες φορές ήμουν εγώ στο πάτωμα και με δέρναν όλοι οι άλλοι? Και σ' άρεσε? Όχι, αλλά ήταν η σειρά μου για να τις φάω, τι να έκανα? Παναγία μου βρε, τύψεις, δεν έχετε τύψεις έτσι όπως το χτυπάτε? Καθόλου, γιατί όταν εγώ βαράω κάποιον που είναι πεσμένο στο πάτωμα, φαντασιώνομαι κάτι τύπους που βλέπω στην τηλεόραση και μου τις πάνε πολύ. Κάτι δημοσιογράφους, κάτι πολιτικούς, κάτι παρουσιαστές. Με κατάλαβες? Πω Θεέ μου, τον τζακίσουμε τον άνθρωπο. Άρα αδερφέ, με το μαλώνεις το παλικάρι. Αχ, εμείς έτσι κάνουμε. Ξέρεις πόσες φορές τον έχω δει ρε εγώ αυτόν? Κατά πού πήγε ρε να πάω να το σκίσω τώρα? Έλα εδώ ρε αν είσαι άνδρας ρε. Έλα να σε βάλω κάτω να σε κάνω 4 φέτες ρε. Γραφείο εισαγωγών Hooligans, λέγεται παρακαλώ. Βεβαίως κύριε. Όχι κύριε μου, ντουζίνα δεν διαθέτουμε, από 25 και πάνω. Πολύ ωραία, θέλετε 25. Πώς τους θέλετε? Κοντούς, ψηλούς, φαλακρούς, να ξέρουνε καράτε, ζιουζίτσου, έχουμε απ' όλα. Πώς? Βεβαίως και έχουμε πακέτα κύριε, τι λέτε τώρα? Σημειώνετε παρακαλώ. Περιμένω. Λοιπόν, πακέτο πρώτο, το απλό. Έρχομαι, δέρνω, φεύγω. Πακέτο δεύτερο, το special. Το special. Έρχομαι, δέρνω, σπάω, πετάω μολότοφ, φεύγω πάλι. Πολύ ωραία, 25 από το δεύτερο πακέτο. Από ποια χώρα θέλετε να σας το στείλουμε κύριε? Α, λυπάμαι κύριε μου, λυπάμαι πάρα πολύ, αλλά δεν εισάγουμε χούλιγκαν από τις τριτοκοσμικές χώρες. Τι γιατί άνθρωπε μου? Γιατί δεν υπάρχουν χούλιγκαν στις τριτοκοσμικές χώρες. Είναι απλό. Μόνο στις πολιτισμένες χώρες υπάρχουν και μόνο από αυτές εισάγουμε. Κυρίες και κύριοι, ζητούμε συγγνώμη που διακόπτουμε για μία ακόμα φορά το πρόγραμμά μας, αλλά μια είδηση που μας ήρθε μόλις τώρα, στην τουαλέτα των αντρών, κυρίες και κύριοι, αναγκάστηκε να κατουρίσει η Άννα Βύση, διότι των γυναικών δεν δούλευε στο ξενοδοχείο όπου φιλοξενεί την απόλυτη Ελληνίδα στάρ. Μα δεν είναι πράγματα αυτά, κυρίες και κύριοι.